Βλέπετε Αντένα. Κυρίες και κύριοι, συνδεόμαστε αμέσως με την αίθουσα σύνταξης, όπου ο Ντάνος Λυγίζος έχει να μας πει τα τελευταία νέα. Πες καλησπέρα, Ντάνο. Καλησπέρα, Ντάνο. Καλή ψέρα σας. Τι είπα, λάθη, είμαστε ανθρώπους, κάνουμε. Αυτά που δεν είδατε είναι πολλές φορές πιο διασκεδαστικά από αυτά που είδατε. Παραδείγματος χάρη, ο σοβαρός Θοδωρής Δρακάκης πριν από τις ειδήσεις. Παρακαλώ, κύριος Νταούλης, έχει έρθει. Α, εκεί είσαι, αγοράκι μου. Εκεί είσαι, παλικάρι μου. Εντάξει. Αγόρι μου, αγόρι μου, αλήθεια μου και αίμα μου, χαρά μου, χαρά μου και άνθρωπέ μου. Και ο Άγγελος Αντωνόπουλος όταν μπλέκει σε Σαρδάμ. Προσέξτε ότι το γυναικείο όνομα αλλάζει από λήψη σε λήψη. Και η στάση σου απόψε στο ξένο σπίτι ήταν απαράδεκτη. Ήσουν σχεδόν αγενής. Η κοπέλα δεν σου... Μιράντα, δεν σου επιτρέπω. Δάφνη, δεν σου επιτρέπω. Και η στάση σου απόψε στο ξένο σπίτι ήταν απαράδεκτη. Ήσουν σχεδόν αγενής. Η κοπέλα δεν σου... Και η στάση σου απόψε στο ξένο σπίτι ήταν απαράδεκτη. Ήσουν σχεδόν αγενής. Η κοπέλα δεν σου φταίξε τίποτα. Στο διάλο. Ήσουν σχεδόν αγενής. Η κοπέλα σου... Στο διάλο. Και η στάση σου απόψε στο ξένο σπίτι μη γελάς, βλάκα. Αλλά ας ξαναγυρίσουμε στις ειδήσεις. Μείνε κοντά μου μια ζωή, όλα για μένα είσαι εσύ. Μείνε, πώς θες να σου το πω, εγώ εσένα μόνο αγαπώ. Ο κύριος Κολέτης σκέφτεται να τον βγάλω στην εκπομπή ή να μην τον βγάλω. Αν σας έχει εντυπωσιάσει το γεγονός ότι όλοι οι παρουσιαστές των ειδήσεων βγαίνουν πάντα άψογοι στην οθόνη, δείτε τι κόποι καταβάλλονται για να πλησιάσουμε τέτοια τελειότητα. Δεν μπορώ να ξαναρώ απόψε. Σε διαβάζω συνέχεια. Ωραία! Καλά. Ε. Μήπως είμαι πολύ χωστός. Ε. Να ανέβω λίγο. Ε. Να ανέβω. Ε. Κάτσε, περίμενε. Η κυρία Νανά Δούκα έπιασε τελικά Αντένα FM. Όταν οι παρουσιαστές δεν ξέρουν ότι η κάμερα τους παίρνει, κάνουν τα πιο απρόβλεπτα πράγματα. Οι απογειώσεις και οι προσεγγίσεις. Κάποιος θέλει να με ζαλίσει. Όχι. Αν είναι να πιω κάτι, θα πιω Νέσκαφε μεγάλο. Να ρίξω μια ιδέα. Πείτε ένα ακόμη Νέσκαφε μεγάλο. Παρακαλώ την Νέσκαφε να στείλει τα σχετικά για τη διαφήμιση.
Και τώρα μία ρεπόρτερ που πιστεύει στο ρητό θέλω, άρα μπορώ. Δεν μπορώ να το πω. Πέντε, τέσσερα. Τον από όλο τον κόσμο. Αχ, δεν μπορώ. Βρισκόμαστε στο σημείο της Αθήνας όπου η ατμοσφαιρική ρήπανση φτάνει στα υψηλότερα. Δεν μπορώ να το πω. Εδώ και 23 χρόνια ζουν εδώ εκατοντάδες σπανιότατα. Ζουν εδώ εκατοντάδες σπανιότατα είδη φυτών από όλο τον κόσμο. Αχ, δεν μπορώ. Εδώ και 100. Το δράμα των 180 ανθρώπων που περιμένουν. Πάλι. Το δράμα των 180 ανθρώπων που κρατούνται στο στρατόπεδο. Πάλι. Το δράμα των 180 ανθρώπων που κρατούνται στο στρατόπεδο στα χέρια για την. Πάλι. Το δράμα των 100. Πάλι. Θες μου, έτσι. Η ίδια ρεπόρτερ προσπαθεί να πάρει συνεντεύξεις από κόσμο στο δρόμο. Αν δε. Δεν θέλετε. Για όσους έχουν ξεχάσει τις ακριβείς ονομασίες των δρόμων της Αθήνας, ειδού ένας διαφωτιστικός πρόλογος από την κυρία Μπαλωτή. Κατεβαίνοντας από τα βόρεια προάστια, φτάσαμε μέχρι την οδό Λεωφόρος Αλεξάνδρου. Κατεβαίνοντας από τα βόρεια προάστια, φτάσαμε μέχρι την οδό. Από πού με παίρνεις? Από τη μέση και πάνω. Όχι καλέ, από τη μέση και κάτω. Αμέσως μετά τη σύγκρουση, οι τραυματίες μεταφέρθηκαν στα νοσοκομεία του Γιάτου και της Κορίνθου. Πάμε άλλη μία. Η σύγκρουση. Η σύγκρουση του Η σύγκρουση του βιντεοφόρου με το λεωφορείο του ΟΣΕ ήταν τρομακτική. Παρατηρήστε το επόμενο πλάνο. Εκεί που πάει να ολοκληρώσει τη φράση του, λογαριάζει χωρίς τον ξενοδόχο. Το βιντεοφόρο που ερχόταν με κατεύθυνση την Αθήνα. Ο ίδιος ρεπόρτερ έχει φιλοδοξίες αστρονάχου. Κυρίες και κύριοι, πάμε! Μόλις αυτή τη στιγμή πληροφορούμαστε κι εμείς πετώντας πάνω από τον Αττικό ουρανό. Είπαμε, αστροναύτη. Πάνω από τον Αττικό ουρανό δεν υπάρχει παρά μόνο το διάστημα. Πριν από μια σοβαρή αναγγελία. Εδώ ο κόσμος καίγεται και ο ρεπόρτερ μας χτενίζεται. Οπτική ανάλυση του τεχνικού όρου «Λάθος στιγμή διάλεξες». Προσέξτε πόσο περιμένει η ρεπόρτερ μας για να βρει ησυχία και να κάνει τον πρόλογο της. Γεια σας, καλημέρα. Γι' αυτό τα ακούω εδώ. Και αν νομίζετε ότι αυτό το στιγμιότυπο ήταν τρίχες, πού να δείτε και μερικές σοβαρές πολιτικές δηλώσεις νεοελλήνων. Και τώρα για να τελειώσουμε, δείτε το ρεπορτάζ που παίρνει το πρώτο βραβείο της πιο βαρετής συνέντευξης της χρονιάς που πέρασε. Ποιον δεν θα ψηφίσετε, ποιο δήμαρχο δεν θα ψηφίσετε. Δεν θα ψηφίσετε. Ποιον. Είσαι γνωστός. Όχι, από την τηλεόραση. Ποιον δεν θα ψηφίσετε. Τώρα. Δεν θα ψηφίσετε, ποιον. Τώρα. Αυτόν που ήταν παλιός. Αυτά λοιπόν είχαμε για σήμερα και του χρόνου.
τώρα που δεν δουλεύω και στο θέατρο, είναι η χρονιά μου, λέω, φέτος. Βλέπω πάρα πολύ τηλεόραση και πάρα πολύ αντένα. Τον αντένα, τον τροχό της τύχης, τα θρίλερ, περισσότερο θα έλεγα τις ξένες σειρές, όχι τις ελληνικές. Γιατί βρίσκω ότι έχουν σχέση με τις παλιές ταινίες που κάνανε στον κακό ελληνικό κινηματογράφο και τις αναμεταδίδουν τώρα στη χειρότερη έκδοση. Δεν ξέρω αν προσβάλλει αυτό που λέω. Κάπως έτσι το αισθάνομαι. Εκτός από τον κίτρινο φάκελο που ξετρελαίνομαι. Κάνω εξαίρεση. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο κίτρινος φάκελος. Και είναι η ευκαιρία τώρα που κάθομαι και δεν δουλεύω μετά από 6 σεζόν, συνεχής δουλειάζω στο θέατρο. Καμαρώνω για την ελληνική τηλεόραση που έβγαλε ένα πάρα πολύ ωραίο έργο, του Καραγάτση, με μεγάλους ηθοποιούς και με ωραίο σκηνοθέτη και με πολύ ωραίο συγγραφέα. Τα θετικά του είναι ότι είναι πάρα πολύ γρήγορος ο ρυθμός του. Δεν προλαβαίνεις να κάνεις καμία σύγκριση. Έχει αμερικάνικο ρυθμό, δεν ξέρω, έτσι νομίζω. Πάρα πολύ ωραίους παρουσιαστές, σαν και εσάς. Μια περίεργη, θα έλεγα, αίσθηση τελείως αμερικάνικη, που δεν την έχουν ούτε το Μέγα, ούτε κανένα άλλο ελληνικό κανάλι. Το λέω με όλη μου την αγάπη και με όλη μου την ειλικρίνεια. Τα αρνητικά είναι δυστυχώς οι ελληνικές, θα έλεγα, εκπομπές, οι κωμωδίες, τα ελαφρά είδους και οι κακές ελληνικές ταινίες. Εδώ είναι. βλέπει πολύ. Δεν βλέπει όμως, αντένα βλέπει πάρα πολύ και επίσης βάζει πολλές κασέτες. Τηλεόραση του Αντένα, βεβαίως στα ψυχαγωγή. Και εμάς ακόμα μας ψυχαγωγή. Μας κάνει να έχουμε ένα αισθητήριο βλέποντας τον κίτρινο φάκελο που έχει φτάσει σήμερα να είναι η ελληνική τηλεόραση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αλεξανδράκη, υποθέτω έχετε πολύ λίγο χρόνο ελεύθερο στη διάθεσή σας. Βλέπετε τηλεόραση? Βλέπω τηλεόραση όταν μπορώ, γιατί τις ώρες που είναι ίσως τα καλύτερα προγράμματα είμαι στην παράσταση. Είμαι στο θέατρο. Αντένα βλέπετε? Ποια εκπομπή, παρακολουθείτε και τι σας αρέσει ή τι δεν σας αρέσει στον Αντένα? Καταρχήν δεν παρακολουθώ τα serials, γιατί είναι δώρο άδρο, δεν μπορώ να τα παρακολουθήσω εφόσον είμαι στο θέατρο και κάπου να βλέπω μια συνέχεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που παρουσιάζει ο Αντένα τις ειδήσεις, πάρα πολύ. Έχει πάρα πολλά αθλητικά που με ενδιαφέρουν και επιτέλους άρχισε και ενδιαφέρεται η τηλεόραση για πάρα πολλά σπορ που μέχρι τώρα δεν τα βλέπαμε στην τηλεόραση. Και αυτό με ευχαριστεί πολύ και τα λατρεύω. Ποια είναι τα σημεία εκείνα που κατά τη γνώμη σας διαφοροποιούν την ιδιωτική τηλεόραση από την κρατική τηλεόραση? Νομίζω καταρχήν, αν το πάρουμε, είναι ένας ρυθμός αλλιώτικος που έχει ο Αντένα και γενικά μπορώ να πω και το Mega Channel, αλλά ο Αντένα έχει ένα ρυθμό που μου αρέσει πάρα πολύ, μου πάει. Ακόμα οι κρατικοί σταθμοί θέλουν λίγο χρόνο για να... Αλλά είδατε πως έχουν καλυτερέψει από τότε που βγήκανε οι ιδιωτικοί σταθμοί. Ανταγωνισμό θετικό στοιχείο. Βεβαίως, και προχώρησε πολύ και η ΕΡΤ. Θεωρείτε ότι ο Έλληνας τηλεθεατής έχει καλό γούστο? Δεν είναι απόλυτο. Έχει όμως γούστο. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι όλοι οι Έλληνες έχουν γούστο. Ποια στοιχεία θα βελτιώνατε σε μια τηλεόραση, στην ιδιωτική τηλεόραση του Αντένα, αναλαμβάνατε ως διευθυντής του σταθμού? Είναι κάτι που δεν το έχω σκεφτεί. Δεν πέρασε ποτέ από το μυαλό μου, ώστε να πω αν ήμουν εγώ τι θα έκανα. Και η αλήθεια είναι ότι βλέπω λίγο τηλεόραση. Δεν μπορώ να πω ότι βλέπω πολύ τηλεόραση με τη δουλειά μου. Δουλεύω τις ίδιες ώρες που δουλεύει και τηλεόραση, ώστε να επισημάνω τα σημεία
Δεν ξέρω, προς το παρόν δεν έχω τίποτα να διορθώσω. Μ' αρέσει αυτό που είπα, ο ρυθμός το εννοώ. Είναι σύγχρονο, δεν χάνει χρόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά και καλή διασκέδαση. Χρόνια πολλά και καλά. Καλή χρονιά καταρχήν και σε εσάς. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που είμαι καλεσμένος απόψε σε αυτή την επέτειο, την οποία βρίσκω σαν τρομακτικά σημαντικό γεγονός. Όχι μόνο για την επιτυχία του Αντένα, αλλά γενικά διότι συμβάλλει τόσο πολύ στην τηλεόραση που παίρνει μια καινούργια μορφή, τη σωστή μορφή που πρέπει να πάρει στη χώρα μας, και συμβάλλει πάρα πολύ στην πολυφωνία και στην ανάπτυξη των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Τι νομίζετε ότι έδωσε τους Έλληνες τηλεθεατές, κύριε Μανατόπουλε, η τηλεόραση του Αντένα μέσα σε ένα χρόνο, κατά τη γνώμη σας? Νομίζω ότι έδωσε ένα πνεύμα ελεύθερης σκέψης, ελεύθερης και άπλετης πληροφόρησης και κυρίως αυτό το δυναμισμό που έλειπε μέχρι τώρα. Με άλλα λόγια, δηλαδή τάραξε τα νερά και συνέβαλε στο να μπει η τηλεόραση σε ένα δρόμο ανάπτυξης. Παρακολουθώ, όχι όσο θα νόμιζε κανένας, αλλά προσπαθώ στην τηλεόραση να πιάσω τα πιο σημαντικά πράγματα. Ποια θεωρείτε εσείς ότι είναι τα πιο σημαντικά σημεία της τηλεόρασης? Κοιτάξτε, για μένα και πιστεύω για όλους τους Έλληνες, επειδή διψούμε για τη σωστή πληροφόρηση, η ειδήση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και βεβαίως μαζί με τις ειδήσεις προσπαθώ να πιάσω τα λίγο πριν και τα λίγο μετά. Τα θετικά είναι ότι μου δίνεται εντύπωση ότι οι ειδήσεις βγαίνουν όπως ακριβώς είναι. Δηλαδή αυτό που πραγματικά πρέπει να παίρνει ο μέσος ακροατής, την είδηση όπως ακριβώς βγήκε, όπως γεννήθηκε η είδηση. Από την άλλη πλευρά, νομίζω ότι το στοιχείο της, το πολιτικό στοιχείο είναι εκείνο το οποίο θα πρέπει να βελτιωθεί ακόμη πιο πολύ στις ειδήσεις, με την έννοια δηλαδή ότι θα πρέπει οι ειδήσεις να βγαίνουν μακριά από κάθε πολιτική επιρροή. Εννοείται ότι δεν πρέπει να είναι επηρεασμένες από την Ακριβώς. Θα πρέπει δηλαδή να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό το σημείο που είναι και το πιο ευαίσθητο και αδύνατο σημείο της μέχρι τώρα τηλεόρασης όπως την ξέραμε. Τι έχετε να ευχηθείτε για τον Αντένα που έχουν τον ένα χρόνο? Για τον Αντένα έχω να ευχηθώ ειλικρινά να ακολουθήσει τον δρόμο που έχει ήδη πάρει, ακόμη πιο όρημα πλέον αφού μπήκε στο πρώτο του χρόνο, δυναμικά, με φαντασία και δημιουργικότητα, και είμαι βέβαιος ότι θα εκτιμηθεί αυτό το πράγμα πάρα πολύ από όλο τον κόσμο. Και για να τελειώσω αυτή τη συζήτηση, ποια θεωρείτε τα αρνητικά στοιχεία του Αντένα, της τηλεόρασης του Αντένα, και πόσο παρακολουθείτε περισσότερο ειδήσεις από οτιδήποτε, ποια θεωρείτε τα αρνητικά στοιχεία, σημεία των ειδήσεων? Κοιτάξτε, νομίζω ότι θα ήταν πάρα πολύ θα ήταν πάρα πολύ άσχημο το να θελήσει κανένας σε ένα κανάλι που βγήκε στον πρώτο του χρόνο να ασκήσει κριτική και μάλιστα αυστηρή κριτική. Διότι δεν είναι δυνατό να μην υπάρχουν παιδικές ασθένειες. Εγώ βρίσκω, ας πούμε, ότι ο Αντένα βελτιώνεται συνεχώς και βεβαίως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν ακόμη περιθώρια βελτιώσεις, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθεί αυτός ο δρόμος της βελτίωσης. Και εγώ επίσης. Και σε εσάς.